Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 25 Μαρτίου του 2024. Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, όλο τον ελληνισμό, τον απανταχού ελληνισμό, για την Εθνιγερσία του 1821. Χρόνια πολλά και στους Βαγγέλιδες και στις Ευαγγελίες, γιατί σήμερα είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Όσον αφορά την εθνική μας εορτή, κάναμε την εκπομπή με τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο. Πιστεύω ότι με ντοκουμέντα ανατρέψαμε αυτήν τη φιλολογία που είχε αναπτυχθεί επί δεκαετίες, ότι οφείλουμε την ίδρυση του ελληνικού κράτους στους ξένους που έκαναν τον Ναβαρίνο. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα και έχουμε και μαρτυρίες ξένων γι' αυτό, για αυτόν που λένε δεν επηρέασε τον Ναβαρίνο. Επίσης θίξαμε τα θέματα του Κολοκοτρώνη, των Υψηλαντών, του Καποδίστρια, που κατά την άποψη και των δύο, και του κ. Μελετόπουλου και τη δική μου, δεν τιμώνται στο βαθμό που επιβάλλει η συμβολή τους στην στην Επανάσταση και στην ίδρυση του ελληνικού κράτους. Εν πάση περιπτώσει, χρόνια πολλά. Δεν θέλω τώρα να με ψημυρίσω. Αύριο θα κάνω ένα σχόλιο για τις δηλώσεις και τις ευχές των κρατούντων εδώ στην Αθήνα. Είχαμε μία ομιλία στην Χίο, στο Βροντάδος, ο ΦΟΒ, που είναι ο Φιλεκπαιδευτικός Όμιλος Βροντάδο, ένας ιστορικός όμιλος, σύλλογος, που μετρά 100 χρόνια ζωής και πνευματικής και κοινωνικής προσφοράς στο Βροντάδος και γενικό στοιχείο. Καταπληκτικός σύλλογος με τα δικά του κτίρια, με το δικό του γήπεδο. Μας τίμησαν με την παρουσία τους πάνω από 200 άτομα. Αναφερθήκαμε στο θέμα από τη συνθήκη των Σευρών στη συνθήκη της Λοζάνης. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, πέραν του ότι οι άνθρωποι εκεί στη Χίο, μια μεγάλη μερίδα, είτε κατάγονται από τα απέναντι μικρασιατικά παράλια, είτε είχαν διαχρονικά άρρηκτους δεσμούς και σχέσεις και με τη Χερσόνησο της Ερυθρέας και με τη Σμύρνη. Μάλιστα τους έλεγαν Χιοσμυρναίοι, αυτοί που κατοικούσαν στη Σμύρνη και διατηρούσαν και δεσμούς και με την Χίο. Αυτό που έχω να πω, και δεν θα, σήμερα μέρα που είναι, δεν θέλω να πάμε να με ψημυρίσουμε, αυτό που είδα στους ανθρώπους, βασικά δύο πράγματα. Το ένα, ότι αναγνωρίζουν τη συμβολή των τουριστών που έρχονται από τα μικρασιατικά παράλια των Τούρκων στην τόνωση της αγοράς, στην οικονομία του νησιού, και πιθανότατα με την διευκόλυνση της βίζας αυτή η τόνωση, ο βαθμός της εξάρτησης της οικονομίας του νησιού από τον τουρισμό θα αυξηθεί, από τον τουρισμό από τα απέναντι παράλια. Εδώ λοιπόν υπάρχει ο κίνδυνος, ακριβώς επειδή δεν είναι η αναπτυξιακή ή νησιωτική πολιτική της Ελλάδας, δεν ικανοποιεί τους ανθρώπους. Αν δεν ήταν δηλαδή η ναυτοσύνη, η Χίος σήμερα πιθανόν να είχε το μισό πληθυσμό από ό,τι κρατάει τώρα. Και μια σειρά και διάφορα εκπαιδευτικά ιδρύματα που υπάρχουν εκεί, οι εφοπλιστές που χρηματοδοτούν κάποια προγράμματα και κάποια σχολεία. Αν όμως αυξηθεί η οικονομική εξάρτηση του νησιού από τα απέναντι παράλια, αυτό μπορεί να έχει και άλλες επιπτώσεις και δεν θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτές. Το αναφέρω όμως ως στοιχείο προβληματισμού, αν μας ακούει και κανένας από αυτούς που παίρνουν αποφάσεις. Το δεύτερο έχει να κάνει με την ανασφάλεια των πολιτών. Δηλαδή δείχνουν να έχουν αμφιβολίες κατά πόσο το νησί θα αντέξει σε μια ενδεχόμενη επίθεση. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι κάτι δεν κάνουμε καλά. Οι ένοπλες δυνάμεις, οι κυβερνήσεις, οι άλλες αρχές θα πρέπει
Το πνεύμα του 1821 δεν είναι αυτό να ζυγίζουμε και να λέμε αχ και τι θα γίνει. Το πνεύμα του 1821 είναι αγωνιζόμαστε και πολεμάμε απέναντι σε έναν θεωρητικά ισχυρότερο εχθρό. Θεωρητικά ήταν και τότε ισχυρότερο. Ήταν παγκόσμια δύναμη η Οθωμανική Αυτοκρατορία και την νικήσαμε. Άρα πιστεύω ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε πολλά, όχι μόνο σε σχέση με τις ένοπλες δυνάμεις, αλλά σε σχέση με τον ρόλο που θα κληθεί να παίξει η κοινωνία, και πρέπει να ξεκινήσει από τώρα αυτό, σε ενδεχόμενη επίθεση. Η παλαϊκή άμυνα, που υπάρχει ένας νόμος ο οποίος είναι, από ό,τι δεν ξέρω λεπτομέρειες, νομίζω ότι είναι ανενεργός, η παλαϊκή άμυνα είναι ένα στοιχείο που μπορεί να καταστήσει τα νησιά ανίκητα, άπαρτα κάστρα. Ξέρετε, μπορεί να βγει κάποιος, να κατορθώσει να κάνει ένα πρωγεφύρωμα. Την επόμενη μέρα το πρωί τι θα φάει, τι θα πιει, πώς θα σταθεί εκεί, αν δεχθεί επίθεση πανταχώθεν και από τις δυνάμεις του τακτικού στρατού και από τους εφέδρους, αλλά και από την παλαϊκή άμυνα. Θέλω να πω, καλή είναι η ειρήνη, αλλά για αυτήν πρέπει να υπηρετούμε. Υπηρετούμε την ειρήνη, τώρα τα έχουμε πει 1000 φορές, όταν είμαστε έτοιμοι για πόλεμο. Αν θέλεις ειρήνη, ετοιμάσου για πόλεμο. Τώρα, για αυτό το θέμα μίλησε σε τηλεοπτική συνέντευξη ο κύριος Δένδιας και έκανε ορισμένες αναφορές σε κεντρικά θέματα της εθνικής άμυνας, βασικά των οπλικών συστημάτων. Θα ήθελα να δούμε ορισμένα από αυτά, μέρες που είναι, το χρωστάμε άλλωστε. Καταρχάς ο κύριος Δένδιας το γνώριζε αυτό, εννοώ και από άλλες συνεντεύξεις που είχε κάνει και από συζητήσεις που έκανε off the record, ότι τον προβληματίζει η πολυτυπία στην ελληνική πολεμική αεροπορία. Και ξέρετε, ένεκα της πολυτυπίας, ή δεν ξέρω για ποιον άλλο λόγο, αποσύραμε και τα Α7 Corsair, τους περίφημους κουρσάρους, οι οποίοι μετέφεραν όλα τα αεροσκάφη, είχαν μεγάλο αριθμό, δεκάδες τόνους βομβών, ανεφετέρας με την πρώτη. Τα αποσύρουμε πιθανότητα και λόγω της πολυτυπίας. Λέει λοιπόν ο κύριος Δένδιας ότι όταν έχεις πολλούς τύπους αεροσκαφών, που σημαίνει ότι πρέπει να έχεις αντίστοιχες κλίμακες ανταλλακτικών. Ξέρετε, δεν είναι εύκολο αυτό. Τα ανταλλακτικά κοστίζουν. Λένε ότι τα αεροσκάφη στη διάρκεια της ζωής τους, δεν θυμάμαι πόσες φορές πληρώνουμε την αξία που τα αγοράσαμε για τη συντήρηση και την καύσιμα και τα λοιπά, αλλά και για τη συντήρησή τους και τα ανταλλακτικά τους. Πάνω από 3 φορές πάντως. Άρα η πολυτυπία δημιουργεί μια σειρά από προβλήματα, που ένα είναι το κόστος, αλλά υπάρχουν ίσως και επιχειρησιακά προβλήματα. Και λέει ότι σχεδιάζει να πουλήσει μερικά αεροσκάφη. Καταρχάς λέει ότι έχουμε τα εξής αεροσκάφη αυτή τη στιγμή, δεν είναι απόρριτα, τα είπε και ο ίδιος άλλωστε. Έχουμε, λέει, τους εξής τύπους αεροπλάνων. Τα Phantom F4, τα Mirage 2000 Παύλα 5, τα F-16 Block 30, F-16 Block 50, F-16 Block 52, F-16 Viper, έχουμε και Rafale. Δεν γίνεται έτσι, λέει ο κύριος Δένδιας. Και λέει ότι τα Phantom, παρότι είναι λειτουργικά, λέει, είναι ένα αεροσκάφος του Βιετνάμ. Πώς να το κρατήσω, γιατί υπάρχει και το θέμα της πολυτυπίας. Και λέει ότι θέλω, λέει, η πρόθεση του Υπουργείου είναι να πουληθούν, έστω σε όποια τιμή. Δύσκολα να βρούμε, λέει, αγοραστές για τα Phantom, μάλλον θα πάνε για απόσυρση, ακριβώς γιατί πρόκειται για ένα παλιό τύπο αεροπλάνο. Όσον αφορά τα Mirage 2005, συνεχίζει να είναι ένα εξαιρετικό αεροπλάνο, πλην όμως, λέει, προτιμώ να δώσω τα Mirage 2005 και να πάρω άλλα 6 Rafale, από 24 να τα κάνουμε 30. Επίσης τα F-16 Block 30, και αυτά είναι καλά αεροσκάφη, συντηρημένα, και τα Phantom είναι συντηρημένα, και αυτά, λέει, προσπαθούμε να βρούμε τρόπο να τα πουλήσουμε ασφαλώς με αξία μικρότερη από αυτή που τα αγοράσαμε, γιατί είναι υπερπαλαιωμένα, αλλά θα είναι καλό για μας.
Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα και δεν λέει μέσα τίποτα ο κύριος Δένδιας. Γιατί δεν σκεφτόμαστε να πουλήσουμε, για παράδειγμα, τα Mirage 2005 που η Κύπρος έχει εξαιρετικές σχέσεις με την Γαλλία, να τα πουλήσουμε στην Κύπρο. Να αποκτήσει η Κύπρος λοιπόν μία ή δύο μοίρες F-16, Mirage 2000-5, να εδρεύει η μία μοίρα στη βάση Ανδρέας Παπανδρέου και η μία μοίρα στο αεροδρόμιο της Σιτίας, να γίνει αεροπορική βάση της Κυπριακής Δημοκρατίας και να πετούν, να επιτηρούν τον εναέριο χώρο, να πετούν από την Σιτία, με βάση μια συμφωνία, δύο κράτη είμαστε, να πετούν λοιπόν από την Σιτία, να επιτηρούν, να περιπολούν στον εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας και να επιστρέφουν. Να είναι και πιο ασφαλή, αν θέλετε, εκεί στην Σιτία. Γιατί δεν το σκέφτεστε, κύριε Δένδια, αυτό? Για συζητήστε το και μην φοβάστε κανέναν. Όταν κάνετε εθνοφελή πράγματα, μην φοβάστε κανέναν. Ακόμα και οι σύμμαχοι που φοβάστε, αν φοβάστε ότι θα σας πούν κάτι, αν αντιληφθούν ότι κάτι γίνεται για εθνικό συμφέρον, η πίεση είναι μέχρι ένα σημείο. Όλοι μπροστά στον πατριωτισμό, αν είναι αγνός ο πατριωτισμός, δεν έχουν να πούν τίποτα τελικά. Αυτά λοιπόν για την πολιτιπία. Επίσης είπε ο κύριος Δένδιας ότι η Ελλάδα σκοπεύει να πάρει τα F-35, αλλά θα πάρει τα F-35 τέταρτης γενιάς. Δηλαδή αυτά τα οποία τώρα είναι στην παραγωγή και τα οποία ενσωματώνουν τις εμπειρίες από τις παιδικές ασθένειες σε εισαγωγικά των προηγουμένων τύπων του ιδίου αεροσκάφους, το F-35. Και λέει θα πάρουμε λοιπόν το τελευταίο και το πιο σύγχρονο, χωρίς να δίνει λεπτομέρειες με τι οπλικά συστήματα κτλ, ούτε άλλες λεπτομέρειες. Όσον αφορά τα F-35 λέει, εμείς ενδιαφερόμαστε για την εκδοχή 4, δηλαδή αυτή που δεν έχει πετάξει ακόμα και που θα έχει θεραπεύσει όλες τις παιδικές ασθένειες των προηγουμένων εκδοχών. Το F-35 δεν είναι ένα μαχητικό απλώς, είναι μία πλατφόρμα και μας χρειάζεται αυτή η πλατφόρμα. Βεβαίως δεν θα την πάρουμε αύριο το πρωί, πρέπει να περιμένουμε την εξέλιξή της, αλλά χρειάζεται στην Ελλάδα. Επίσης έκανε μια αναφορά και στην Τουρκία, να δούμε τι είπε. Σε ό,τι αφορά την Τουρκία και τα ελληνοτουρκικά, ο κύριος Δένδιας σημείωσε ότι υπάρχει μια αντίφαση από πλευράς Τουρκίας και εξήγησε. Όσον αφορά τη συμπεριφορά επί του πεδίου, η Τουρκία πράγματι δεν κάνει κάτι αυτό το διάστημα ή συμβαίνουν ελάχιστα τα οποία συνιστούν παραβίαση της κυριαρχίας των εδαφικών μας δικαιωμάτων. Όμως ως προς τη ρητορική και κυρίως προς τον τρόπο που αναλύει τα δικαιώματά της, έστω και αν δεν είναι εύκολα παρατηρήσιμο, είναι κρυμμένο μέσα στις λέξεις, υπάρχει μια σκλήρυνση. Δεν υπάρχει καμία υποχώρηση και όταν λέω υποχώρηση δεν το λέω αρνητικά. Μια υιοθέτηση του διεθνούς δικαίου ή του διεθνούς δικαίου της θάλασσας. Δεν πρόκειται να το δεις αυτό. Αντίθετα, υπάρχει μια διατύπωση πιο προχωρημένων αναθεωρητικών θέσεων, οι οποίες στο τέλος αυτό που η εμπειρία μας έχει διδάξει είναι ότι καθίστανται και mainstream στην Τουρκία. Χρησιμοποιώ τη λέξη που είπε. Θυμάστε την πρώτη φορά που εγώ είδα τη γαλάζια πατρίδα ως ισχυρισμό, τηλεφώνησα σε ένα φίλο μου Τούρκο διπλωμάτη στο εξωτερικό, ο οποίος μου είπε «Έλα μωρέ, μην τα ακούς αυτά, αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα, τα λένε κάποιοι ακραίοι». Τελικά, μετά από λίγο καιρό, η γαλάζια πατρίδα ήταν κάδρο μπροστά από το οποίο στεκόταν ο πρόεδρος Ερντογάν. Να συμπληρώσω εγώ, δεν είναι απλά κάδρο, είναι το εθνικό δόγμα της Τουρκίας στην Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Η γαλάζια πατρίδα και η πατρίδα των εθέρων είναι πλέον εθνικό δόγμα. Άρα να μην δουλευόμαστε. Τώρα όσον αφορά την υφαλοκρηπίδα, ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα συμβεί να συζητήσουμε με την Τουρκία για ΟΣ και υφαλοκρηπίδα. Πιστεύω βαθιά στον ελληνοτουρκικό διάλογο, πρόσεχε μου όμως μην χαθεί στο βάθος, κύριε Δένδια. Και πιστεύω βαθιά στο τεράστιο όφελος που θα προκύψει αν αυτές οι δύο χώρες λύσουν τη διαφορά τους. Θα υπάρξει έκρηξη δυνατοτήτων, αλλά το ταγκό χρειάζεται δύο, λέει. Νομίζω ότι χάθηκε ένα στοίχημα από την τουρκική πλευρά. Ποιο ήταν το στοίχημα? Το ευρωπαϊκό της μέλλον. Καταλαβαίνω ότι πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες δεν βοήθησαν σε αυτό. Ποιες ευρωπαϊκές χώρες δεν βοήθησαν?
Όταν η Τουρκία υπήρχαν τα κριτήρια της Κοπενχάγης, τα οποία δεν τα τήρησε. Όταν υπάρχουν, για να προχωρήσουν τα 38 κεφάλαια, πρέπει να κάνει κάποιες μεταρρυθμίσεις η Τουρκία, που δεν τις κάνει. Και φταίνουν οι Ευρωπαίοι. Τώρα, χρονιάρα μέρα που είναι, μην αρχίσουμε πάλι τα γκάζια. Η Ελλάδα, λέει, εκεί φέρθηκε ιστορικά πάρα πολύ υπεύθυνα και φέρεται ακόμα πάρα πολύ υπεύθυνα. Η εντύπωση όμως της Τουρκίας ότι μπορεί να είναι υπερδύναμη, η οποία όχι απλώς να έχει δυνατότητες, αυτό δεν μας περάζει καθόλου, αλλά να επιβάλλει και ιδιόρυθμο καθεστώς δικαίου στις χώρες γύρω της και κυρίως στην Ελλάδα, αυτό δεν είναι παραδεκτό. Εκεί νομίζω ότι η Τουρκία έχασε το τρένο. Εν πάση περιπτώσει, επίσης λέει ότι όταν δημιουργείς εθνικιστική κουλτούρα, πώς θα τη μαζέψεις μετά, και εκφράζει την ελπίδα ότι ο Ερντογάν, επειδή φτάνει στο τέλος της καριέρας του, μπορεί, σου λέει, φεύγω που φεύγω, ας λύσω και προβλήματα. Είστε μακριά νυχτωμένοι όσοι πιστεύετε αυτές τις ανοησίες. Μακριά νυχτωμένοι. Ο Ερντογάν δεν βγάζει του κεφαλιού του. Ο Ερντογάν είναι μαζί με τους γκρίζους λύκους, τον κρατάνε να μην πω από πού, και είναι μαζί με το βαθύ κράτος. Ό,τι λέει είναι σε απόλυτη συνάφεια και συμφωνία με το βαθύ κράτος και με τους γκρίζους λύκους. Εάν καθίσετε, δεν χρειάζεται να είστε αναλυταράδες, δεν είπα αλυταράδες, αναλυταράδες, αναλυτές δηλαδή επίπεδου. Πάρτε, υπάρχει κάποιος Κζιλμποα στο Twitter, ο οποίος έχει τις δημοσκοπήσεις από όλους τους νομούς της Τουρκίας. Πάρτε λοιπόν τις δημοσκοπήσεις και κοιτάξτε καλά. Κοντός ψαλός αλληλούια, αύριο θα έχουμε εκλογές. Πάρτε και αναλύστε τα αποτελέσματα. Υπάρχουν νομοί όπου ο Ερντογάν, η Γκρίζη Λύκη, το καλό κόμμα που είναι και αυτή η Γκρίζη Λύκη, που έχουν φύγει από το Μαντρί, και το κόμμα του Ερμπακάν, το νέο κόμμα, φτάνουν το 90%. 90%. Μιλάμε, δεν υπάρχει πιο βαθύ μαύρο, πιο βαθύς φασισμός στην ανθρωπότητα. Ούτε στη Βόρεια Κορέα. Είναι ένα ιδιότυπο καθεστώς, αλλά δεν είναι αυτό. Και εσείς πιστεύετε ότι ο Ερντογάν κάποια μέρα θα πει, ρε εσύ δεν πάει να δώσει το Αιγαίο στην Ελλάδα? Μα οι Τούρκοι θεωρούν ήδη το μισό Αιγαίο ότι τους ανήκει. Όσο νωρίτερα το καταλάβετε, τόσο καλύτερα για την Ελλάδα, για τα νησιά μας που αμφιβάλλουν. Συνέλθετε. Λοιπόν, χθες πετώντας στοιχείο, είδα έναν τίτλο και δεν πίστευα στα μάτια μου, για την κοπτοραπτική, για το μοντάζ που φέρεται να έγινε, όπως καταγγέλει το Βήμα, η μεγαλύτερη εφημερίδα της Ελλάδας, στις συνομιλίες του σταθμάρχη με τον μηχανοδηγό του τρένου. Ξέρετε, από ό,τι διαβάζω, η Νέα Δημοκρατία έχει έναν πολύ δυνατό επικοινωνιολόγο, έναν Αμερικάνο, και μάλιστα αναρωτιούνται διάφοροι ποιος τον πληρώνει αυτό. Όντως είναι πολύ μάγκας ο τύπος. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι έχουν ένα λογισμικό που πρέπει να είναι και πανάκριβο, το οποίο μετρά ανα πάσα στιγμή τις τάσεις στο διαδίκτυο, με τρόπους που δεν είναι σε εμάς που δεν τα χειριζόμαστε αυτά γνωστοί, και δείχνει τις τάσεις, αλλά όχι απλώς τις τάσεις, και το βαθμό που αυτές επηρεάζουν την κοινή γνώμη. Και όταν έρχονται οι δημοσκοπήσεις διασταυρώνονται τα συμπεράσματα. Αυτό λοιπόν που διαβάζω είναι ότι η υπόθεση των τεμπών, το έγκλημα των τεμπών, ενώ το θέμα με τον γάμο των ομόφυλων ζευγαριών σε ένα βαθμό κατόρθωσε να το ξεπεράσει, με εξαίρεση κάποιες περιοχές, ίσως στη Βόρεια Ελλάδα ή κάποια κομμάτια της κοινωνίας, πάντως οι απώλειες δεν θα είναι συνταρακτικές από τον γάμο. Φαίνεται ότι η υπόθεση των τεμπών έχει δημιουργήσει μια πληγή στην κυβέρνηση, η οποία δεν μπορεί να αντιστραφεί. Και διαβάζω ότι
έδωσε ο κύριος Μητσοτάκης στον κύριο Σκέρτσο την αποστολή να μπορέσει να γυρίσει το παιχνίδι. Λέω τη λέξη παιχνίδι, εννοώ το επικοινωνιακό, δεν εννοώ την ουσία, το έγκλημα. Και ενώ συμβαίνει αυτό, ενώ τον είδα να κάνει κάποιες κινήσεις και μάλιστα κάποιες αναρτήσεις, βγήκε το πρωτοσέλιδο, για το οποίο έκανε για το πρωτοσέλιδο μία ανάρτηση ο κύριος Σκέρτσος. Το πρωτοσέλιδο λοιπόν, πέρα από την ουσία, λένε ότι το γεγονός ότι παρέδωσαν μονταρισμένα το ηχητικό, μονταρισμένο, δείχνει μία προσπάθεια από την πρώτη μέρα συγκάλυψης. Μεταφέρω, δεν υιοθετώ τίποτα. Τώρα, αυτό είναι το ένα θέμα. Ξέρετε, και αυτό στα ποντιακά υπάρχει μια έκφραση που λέει «η γερά συγγερά να πάνε και κι άλλα πάνε η φουσκαλίδα». Δηλαδή, πληγή πάνω στην πληγή και πιο πάνω μια φούσκα που βγαίνει πάνω από τις πληγές. Εδώ λοιπόν αυτό όντως είδα ότι ξεχύλισε το ποτήρι και γι' αυτό έχουμε την πρόταση μορφής στην οποία θα κάνουμε μια αναφορά. Όμως, σημαντικότερο της είδησης και της αξιοπιστίας, δεν μπορώ να την κρίνω, είναι το γεγονός ότι το βήμα του κυρίου που ανήκει στον όμιλο που ιδιοκτήτης είναι ο κύριος Μαρινάκης, εταιρεία του κυρίου Μαρινάκη, που μέχρι τώρα δεν είχε αντικυβερνητική θέση ή στάση τέλος πάντων, γιατί όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ξέρετε, έχουν μια γραμμή. Εδώ βλέπουμε ότι αυτό είναι ίσως η μεγάλη είδηση, είναι αυτή. Τι κρύβεται πίσω από το πρωτοσέλιδο του Βήματος? Δεν θα επισέλθουμε σε αυτό, απλά το σημειώνω. Πάντως θεωρώ ότι ναι, υπάρχουν και κομμάτια στη Νέα Δημοκρατία που αρχίζουν και ανησυχούν και για το θέμα και δείχνουν και τη δυσφορία τους. Τι έγινε όμως? Ο Νίκος Ανδρουλάκης, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, πήρε την απόφαση να καταθέσει πρόταση μορφής εναντίον της κυβέρνησης, η οποία κατατίθεται αύριο Τρίτη, 26 Μαρτίου. Για να δούμε 2-3 από αυτά που προβλέπονται, για να μπορέσουμε μπορεί να τα έχετε ακούσει και από άλλο, αλλά να πούμε 2-3 πράγματα για να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε. Μας αφορά όλους, πιστεύω, άσχετο αν η κουμπή μας ασχολείται με τα θέματα άμυνας και διπλωματίας, αλλά εδώ είναι ένα θέμα που αφορά όλη την Ελλάδα. Πρόταση δυσπιστίας κατατίθεται την Τρίτη από τον Νίκο Ανδρουλάκη για το ΠΑΣΟΚ. Η πρωτοβουλία του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, Νίκο Ανδρουλάκη, για την πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης φαίνεται να συγκεντρώνει τις απαιτούμενες υπογραφές. Απαιτούνται 50 υπογραφές. Μετά και τη θετική ανταπόκριση του ΣΥΡΙΖΑ. Αναμένεται έτσι η πρόταση δυσπιστίας να κατατεθεί αύριο Τρίτη. Στην αρχή ο Κασελάκης, όταν βγήκε το δημοψήφισμα, με μία ανάρτησή του, ζήτησε την παραίτηση του Πρωθυπουργού και εκλογές. Στη συνέχεια η Βούλα και Χαγιά, που είναι εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, διευκρίνησε ότι η πρόταση δυσπιστίας θα στηριχθεί για το καλό του τόπου. Υπέρ της πρότασης τάσσονται Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, Νέα Αριστερά και Πλεύση Ελευθερίας. Αυτό λοιπόν έγινε μετά το δημοψήφισμα, μετά το πρωτοσέλιδο του Βήματος, όπως σας είπα. Μονταζιέρα στα Τέμπη. Ξέρετε τώρα αυτό. Χρειάζονται, είπαμε, 50 υπογραφές, θα συγκεντρωθούν οι 50 υπογραφές. Το Σύνταγμα προβλέπει ότι η Βουλή μπορεί να αποσύρει, με απόφασή της, να αποσύρει την εμπιστοσύνη της από την κυβέρνηση ή από μέλος της κυβέρνησης. Πρόταση δυσπιστίας μπορεί να υποβληθεί μόνο μετά την πάροδο εξαμήνου, αφότου η Βουλή απέρριψε προηγούμενη πρόταση δυσπιστίας. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Πρέπει να είναι υπογεγραμμένη από το 1/6 τουλάχιστον των βουλευτών και να περιλαμβάνει σαφώς τα θέματα για τα οποία θα διεξαχθεί η συζήτηση. Εδώ θα είναι τα Τέμπη προφανώς. Όχι προφανώς, σίγουρα. Κατ' εξαίρεση μπορεί να υποβληθεί πρόταση δυσπιστίας και πριν από την πάροδο εξαμήνου, αν υπογράφεται από την πλειοψηφία, την απόλυτη πλειοψηφία, δηλαδή 151. Κρατάει 2 μέρες μετά την υποβολή της. Αρχίζει 2 μέρες μετά την υποβολή της
εκτός αν η κυβέρνηση σε περίπτωση πρότασης δυσπιστίας ζητήσει να αρχίσει αμέσως η συζήτηση, η οποία δεν μπορεί να παρατεθεί πέρα από 3 μέρες από την έναρξή της. Και αμέσως μετά γίνεται η ψηφοφορία. Εάν η κυβέρνηση πάρει την πλειοψηφία, ανανεώνεται η εμπιστοσύνη, όπως καταλαβαίνετε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα θέματα της ευρωπαϊκής άμυνας, γιατί εκεί έχουμε κάποιες εξελίξεις. Πριν πάμε εκεί να δούμε τι μας λέει ο Μιχάλης Ιγνατίου για την Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Με ένα άρθρο που δημοσιεύθηκε στο Φιλελεύθερο της Κύπρου, ο Μιχάλης Ιγνατίου αναδεικνύει και πάλι το ζήτημα της Αμάλθειας, με την οποία Αμάλθεια, ένα σχέδιο για μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας από το λιμάνι της Λάρνακας στη Γάζα, με το οποίο σχέδιο Αμάλθεια η Κυπριακή Δημοκρατία καταρχάς ισχυροποίησε τη διεθνή της ταυτότητα, που βάλεται και αμφισβητείται εμπράκτος από την Τουρκία, όχι μόνο επειδή δεν την αναγνωρίζει, αλλά επειδή λέει ότι δεν υφίσταται και η Κυπριακή Δημοκρατία, είναι θανούσα από το 1963-64. Εδώ λοιπόν αυτό το γεγονός ότι πολλές δεκάδες αξιωματούχοι πολλών δεκάδων κρατών πηγαίνουν στην Κυπριακή Δημοκρατία, συζητούν για την Αμάλθεια, επενούν την Κυπριακή Δημοκρατία και τον Νίκο Χριστοδουλίδη, δείχνει πόσο σημαντικό μπορεί να είναι αυτό το κράτος για τη διεθνή κοινότητα, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και για τη Δύση. Πόσο σημαντικό, ακόμα και μετά το τέλος του πολέμου, οψέποτε αυτό συμβεί στη Γάζα. Λέει λοιπόν και τονίζει και την παθογένεια και του πολιτικού συστήματος στην Κύπρο, γιατί ορισμένα κόμματα και παράγοντες λιδόρισαν και αμφισβήτησαν την επιτυχία ή τη σκοπιμότητα του σχεδίου Αμάλθεια στην Κύπρο. Τώρα λοιπόν λέει προς τιμήν του ο Αβέροφ Νεοφύτου, ο οποίος τότε είναι ο προηγούμενος πρόεδρος του ΔΣ, λέει παραδέχθηκε ότι ναι, η Αμάλθεια βοηθάει την Κυπριακή Δημοκρατία. Και όλα αυτά τα έκαναν γιατί, για να μην πάρει τα εύσημα Χριστοδουλίδης. Τώρα, εν πάση περιπτώσει, και πάει λοιπόν και λέει ότι τώρα που αποδεικνύεται πόσο σημαντική είναι η Κύπρος, πρέπει να βρεθεί μία φόρμουλα να σπάσει τα δεσμά της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας ο Χριστοδουλίδης, γιατί αυτά θα οδηγήσουν στην καταστροφή αυτού του κράτους που παίζει αυτό το ρόλο. Λέει, αν στηριζόταν αμέσως η πρόταση του Χριστοδουλίδη για την Αμάλθεια, σήμερα θα είχε λυθεί στο μεγαλύτερο μέρος το πρόβλημα της αποστολής ανθρωπιστικής βοήθειας στους Παλαιστίνιους. Αλλά γιατί εκφράζουμε παράπονα για τους ξένους? Ακόμα και οι Ελληνοκύπριοι πολιτικοί έλεγαν σε ξένους διπλωμάτες ότι δεν πρέπει να στηριχθεί η πρόταση, προσέξτε, σε ξένους διπλωμάτες. Ενώ κάποιοι με δημόσιες δηλώσεις λιδωρούσαν την κυβέρνηση. Προς τιμήν του, ο Αβέροφ Νεοφύτου άλλαξε τόνο και στήριξε την προσπάθεια της Κύπρου. Από εκεί και πέρα δεν κομίζω γλάφκα εις Αθήνας, όταν αναγνωρίζουν το ρόλο, τον στρατηγικό ρόλο της Κύπρου οι Αμερικανοί, και είμαστε εμείς να τον αμφισβητήσουμε. Η Μέση Ανατολή, ακόμα και αν επικρατήσει κάποτε η ειρήνη, δεν θα σταματήσει να είναι το σημείο του ενδιαφέροντος για τις μεγάλες δυνάμεις, με πρώτη την Αμερική. Την ίδια στιγμή η Κύπρος θα παραμείνει το αβύθιστο αεροπλανοφόρο, μια θέση που πιθανότατα της κόστισε ακριβά, όταν ο αλής του μνήμης Χέρνι Κίσιγκερ πίστηκε, δυστυχώς, ότι θα εξελιχθεί σε σοβιετικό προκύπηριο στη Μεσόγειο, με ευθύνη δήθεν του τότε Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Ο τότε Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, μέσα στη μόνιμη παράκρουσή του για τη Σοβιετική Ένωση, που δεν ήταν γίγαντας όπως αποδείχθηκε, αλλά νάνος, κατέστρεψε την Κύπρο. 50 χρόνια μετά την εισβολή, οι Αμερικανοί αντιλαμβάνονται μεν το στρατηγικό ρόλο της Μεγαλονήσου, αλλά επιμένουν να ακολουθούν τους Εγγλέζους και να συνδέουν αυτόν τον ρόλο και με την κατοχική Τουρκία. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτός ο γόρδιος δεσμός πρέπει να λυθεί, και αυτόν τον γόρδιο δεσμό δεσμεύτηκε να λύσει ο Μενέντες. Θα κάνουμε μια αναφορά σε αυτόν μετά. Πρέπει να σπάσει τα δεσμά λοιπόν. Αν πάμε στο Κραν Μοντανά θα καταστραφούμε. Και τι λέει? Λέει ότι θα πρέπει να γίνει δημοψήφισμα πριν από τις διαπραγματεύσεις. Το εγκρίνει ο λαός αυτό το πλαίσιο του Κραν Μοντανά, δηλαδή άμα το εγκρίνει να πας, αν όχι λέει μην πας. Ίσως έτσι μπορεί να σπάσει και η Διζωνική Δικοινοτική. Διαβάζοντας την επιστολή του Biden που έστειλε στο Χριστοδουλίδη,
κολλά κανείς στην αρχή. Εκεί που απευθύνεται στον Νίκο Χριστοδουλίδη ως πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καντέξαμε, λέει, την κρατήσαμε. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι λέει για την αθηναϊκή ελίτ. Κατά τα άλλα, η αθηναϊκή ελίτ σε συνεργασία με τις γνωστές ομάδες επιβολής της όποιας λύσης σε εισαγωγικά στην Κύπρο, συνεχίζει να βγάζει τη χολή της για την Κύπρο. Αντέδρασε χλιαρά στις απειλές του Ερντογάν εναντίον της Κύπρου, αλλά δεν έχασαν την ευκαιρία να συνεχίσουν το προβληματικό αφήγημά τους. Ό,τι και να λέει ο Ισλαμιστής πρόεδρος της Τουρκίας, δεν πρέπει να διαταραχθεί η πορεία ομαλοποίησης των σχέσεων με την Ελλάδα. Πώς το είχε πει ο Γλάφκος Κυρίδης στον Κώστα Σιμίτη όταν ο δεύτερος τον πούλησε κυριολεκτικά για τους S300, μη μας προδώσετε. Αυτή είναι μια κραυγή. Μην προδίδετε την Κύπρο. Μην προδίδετε την Κύπρο είναι και ο τίτλος της απόψινής μας εκπομπής. Υπάρχει ένα θέμα λοιπόν, ξεκίνησαν συζητήσεις, από αλλού το περιμέναμε, από αλλού μας ήρθε. Ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να προβληματιστεί και να κάνει απτά βήματα, ορατά βήματα για να κάνει μια στρατηγική για την άμυνα και την ασφάλειά της, με αφορμή αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία και την ανάγκη να αποκτήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση τη δική της αμυντική βιομηχανία. Ας ελπίσουμε η Ελλάδα θα υποφεληθεί από αυτό. Έγιναν συζητήσεις και έχουν ληφθεί κάποιες αποφάσεις. Να δούμε 2-3 λέξεις γι' αυτό. Στις αρχές Μαρτίου η Κομισιόν παρουσίασε για πρώτη φορά μια Ευρωπαϊκή Αμυντική Βιομηχανική Στρατηγική και προχθές Πέμπτη οι ηγέτες των 27 κρατών στη Σύνοδο Κορυφής του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου εξέφρασαν την πρόθεσή τους για περαιτέρω πρόσβασή της σε δημόσια και ιδιωτική χρηματοδότηση. Ο δρόμος, ωστόσο, αναμένεται να είναι μακρύς και γεμάτος με δυσκολίες, με το πιο ευαίσθητο ζήτημα να θεωρείται η μελλοντική χρηματοδότηση περισσότερων αμυντικών επενδύσεων. Ως πρώτο βασικό μέσο για την υλοποίηση της στρατηγικής, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επέβαλε νομοθετική πρόταση για ένα πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Αμυντικής Βιομηχανίας, EDIP, που θεωρείται ως η γέφυρα μεταξύ των βραχυπρόθεσμων μέτρων έκτακτης ανάγκης που θεσμίστηκαν πέρυσι και λήγουν το 2025 και μιας πιο μακροπρόθεσμης προσέγγισης για την επίτευξη αμυντικής βιομηχανικής ετοιμότητας. Τέλος πάντων, αυτό που πρέπει να δούμε είναι ποια είναι τα ωφέλη της Ελλάδας και της Κύπρου. Με βάση την καθηγήτρια την κυρία Ασδεράκη, η Ελλάδα με τον επιβαρημένο αμυντικό προϋπολογισμό αλλά και η Κύπρος θα έχουν σημαντικά ωφέλη από μια ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Ερωτηθείς αν θεωρεί ότι η Κύπρος και η Ελλάδα θα μπορούσαν να λάβουν κάποιες πρωτοβουλίες προς ανάδειξη του ρόλου του στο πλαίσιο της κοινής άμυνας, η καθηγήτρια απάντησε καταφατικά, διευκρινίζοντας ότι ενδεχομένως πρωτοβουλίες θα έπρεπε να συνδεθούν με τα ευρύτερα συμφέροντα και απειλές για την Ένωση και να μην περιορίζονται μόνο στο ζήτημα που αφορά τον κίνδυνο από την Τουρκία. Σου λέει ότι αν προτείνουμε μόνο Τουρκία, θα πούνε οι Ευρωπαίοι, κάποιες χώρες, ότι εσείς πάτε να λύσετε τα προβλήματά σας. Δεν συμφωνούμε. Πρέπει λοιπόν, λέει, να εντάξουμε και τα προβλήματα με την Τουρκία σε ένα ευρύτερο φάσμα απειλών ή δυνητικών απειλών που μπορούν να εμφανιστούν. Η Κύπρος θα μπορούσε λοιπόν, και είναι ένα από αυτά που πρέπει να προβάλλουμε, είναι και το θέμα της Αμάλθειας. Η Κύπρος θα μπορούσε λοιπόν στο πλαίσιο της κοινής αμυντικής πολιτικής να αναδείξει περαιτέρω το γεωστρατηγικό της ρόλο ως γέφυρα μεταξύ Ευρώπης και Μέσης Ανατολής, σωστό, και κυρίως ως προκεχωρημένο φυλάκιο της Δύσης, δηλαδή ως φύλακας των πυλών της Ευρώπης, τοποθετημένη στο νοτιοανατολικό άκρο της Μεσογείου. Και φυσικά υπάρχει και το θέμα της κατοχής, που αυτό δεν πρόκειται να το ξεχάσουμε ποτέ. Όσον αφορά τον Χριστοδουλίδη, αναφερόμενο στο θέμα, είπε είναι σημαντική εξέλιξη, εξέφρασε την ικανοποίησή του και είπε είναι ένας τομέας που εντάσσεται και στο ευρύτερο πλαίσιο της στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημειώνοντας ότι πρόκειται για ένα θέμα που ως Κύπρος είμαστε ένθερμοι υποστηρικτές και χαίρομαι γιατί υπήρξε μια γενικότερη συναντήληψη για την ανάγκη η Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσει ακόμα περισσότερο στα θέματα της άμυνας και της ασφάλειας, να επενδύσουν και όλα τα κράτη περισσότερο, αλλά και να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο η Ευρωπαϊκή Αμυντική Βιομηχανία. Τόνισε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν θέλουμε να διεκδικήσουμε αυτό που όλοι λέμε, τον γεωπολιτικό ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτός ο γεωπολιτικός ρόλος περνά μέσα από μια ισχυρή βούληση, αλλά και πολιτικές πράξεις, ενέργειες ενίσχυσης του τομέα της άμυνας και της ασφάλειας. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι οι εκλογές στην Τουρκία.
όπως είπα στο πρώτο θέμα, οι εκλογές στην Τουρκία έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Για να αναγκαστεί ο Ερντογάν, προσέξτε, πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος υποτίθεται εκπροσωπεί όλο το λαό, να λειτουργήσει ως κομματικός και να είναι κάθε μέρα τις τελευταίες 10 μέρες σε 2-3 πόλεις να κάνει προεκλογικές συγκεντρώσεις για να υποστηρίξει τους δημάρχους του κόμματός του, δείχνει την σοβαρότητα των εκλογών. Πραγματικά είναι σοβαρές. Για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι θέλει να πάρει την πρωτεύουσα της χώρας, την Άγκυρα και την Κωνσταντινούπολη. Για τους λόγους που ξέρετε, θα σας πω παρακάτω. Ο δεύτερος λόγος είναι το Ρεφάχ. Είναι το γέννητε Ρεφάχ παρτισί, δηλαδή το εκ νέου κόμμα της ευημερίας, το οποίο το έκλεισαν οι στρατηγοί με το μεταμοντέρνο πραξικόπημα της 28ης Φεβρουαρίου. Εκεί λοιπόν ο Ερντογάν, είπαμε, θέλει να πάρει την Άγκυρα, δεν μπορούμε να κάνουμε προβλέψεις, προπορεύεται ο υποψήφιος του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε προβλέψεις. Προπορεύεται, δεν ξέρουμε τι θα γίνει μέχρι τις 31. Στην Κωνσταντινούπολη η τελευταία δημοσκόπηση έφερε 4 μονάδες μπροστά τον Ιμάμογλου. Όμως έβαλε όλα τα δυνατά του, όχι μόνο αυτό, απείλησε τον κόσμο, είπε αν δεν βγουν, λέει, οι δήμαρχοι οι δικοί μας, του κόμματός μας, πρέπει να ταιριάζει, λέει, η κυβέρνηση με το Δήμο, να είναι από το ίδιο κόμμα για να παίρνει λεφτά, αλλιώς δεν θα παίρνει λεφτά. Στα ίσα. Τέλος πάντων, πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Όσον αφορά το κόμμα του Ρεφάχ, να πω γιατί είναι κίνδυνος για το ΑΚΠ, είναι σοβαρό. Εδώ δεν έχει ασχοληθεί κανένας στην Ελλάδα, από ό,τι γνωρίζω. Κανένας. Εμείς εδώ και 10 μέρες είπαμε, γιατί είδα τα στοιχεία, ότι χτυπούν τον Ερντογάν στην αχίλιο πτέρνα του. Η αχίλιο πτέρνα του ήταν το πόσο ορθόδοξος μουσουλμάνος είναι. Επειδή συνεχίζει το εμπόριο με την Γάζα και μάλιστα σε προϊόντα που σχετίζονται και με τον πόλεμο. Όχι φωνικά όπλα, αλλά σε άλλα προϊόντα που σχετίζονται με τον πόλεμο. Καταρχάς πετρέλαιο. Επίσης τον χτυπάει στο θέμα του μιλίγκιορους της εθνικής άποψης, λέει εμείς είμαστε εθνική άποψη, και όπως σας είπα υπάρχουν σε αυτά τα shorts, τα κοντά βίντεο, κάποιο χέρι επιστήμονα, όπως αυτός που υποστηρίζει τον κύριο Μητσοτάκη ο Αμερικανός, κάποιος ξένος που λίγοι έχουν τέτοιες γνώσεις, έχει οργανώσει την μετάδοση, φεύγει και χρήμα, του Νεσμετίν Ερμπακάν, ο οποίος τα τελευταία χρόνια πριν το τέλος της ζωής του έκανε ορισμένες προφητικές ομιλίες και προέβλεψε την πορεία του κόμματος του ΑΚΠ και του ιδίου του Ερντογάν. Και τώρα όλα αυτά, μίλησε για τον πληθωρισμό και για άλλα πράγματα, και όλα αυτά έρχονται τώρα και δένουν με την πραγματικότητα. Αυτό δεν μπορεί να το ξεπεράσει ο Ερντογάν και είναι φανερός ο εκνευρισμός του. Εν πάση περιπτώσει, η τελευταία ομιλία την έκανε στην Κωνσταντινούπολη για να βοηθήσει τον υποψήφιο του κόμματος του, κουτσό άλογο διάλεξη γι' αυτός, τον Μουράτ Κουρουμ. Και αναφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, χαρακτήρισε την Κωνσταντινούπολη την κόκκινη μιλιά που ο ιδρυτής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο Οσμάν, κληροδότησε στα παιδιά του την εξής παρακαταθήκη: πάρτε την Κωνσταντινούπολη και κάντε την έναν κήπο με τριαντάφυλλα. Οι Τούρκοι να κάνουν κήπο με τριαντάφυλλα. Αυτή είναι η Κωνσταντινούπολη που έκανε τον Μωάμεθ τον Πορθητή έναν από τους μεγαλύτερους ηγεμόνες που έχει δει ποτέ ο κόσμος ως πορθητή σε ηλικία 21 ετών. Αυτή είναι η Κωνσταντινούπολη, η οποία είναι ένας θησαυρός που έχει μετατραπεί σε έργο τέχνης, σαν να έχει κεντηθεί από τη Ρώμη στο Βυζάντιο, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία στην περίοδο της Δημοκρατίας. Πραγματοποιήσαμε το επί 80 χρόνια όνειρο του έθνους μας και ξανανοίξαμε την Αγία Σοφία για λατρεία. Δόξα στον Αλλάχ. Σήμερα, σύμφωνα με τη θέληση του Σουλτάνου Μωάμεθ, το κάλεσμα για προσευχή ακούγεται 5 φορές την ημέρα από τους μιναρέδες του Ζαμνίου της Αγίας Σοφίας και χαντίθ, τακμπίρ, σαλαβάτ και απαγγελίες του Κορανίου κοσμούν τους θόλους του. Κωνσταντινούπολη ξανά, Ιστάμπουλ ήταν το μήνυμα στη συγκέντρωση, και
Εντάξει, τα έχωσε στον Ημάμογλου, είπε ήταν χαμένος χρόνος, χαμένη δημαρχία. Θα δούμε πού θα πάνε και οι εκλογές. Πάντως ο λόγος του είναι μεγάλο ιδεατικός για όσους βαφκαλίζονται ότι μπορεί ο Ερντογάν να αλλάξει. Έχουμε σημαντική εξέλιξη στον ΟΗΕ. Θυμάστε ότι προχτές υπήρχε ένα ψήφισμα πρόταση των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, το οποίο μιλούσε για κατάπαυση του πυρός και απελευθέρωση των ομήρων. Το έκαναν βέτο η Κίνα και η Ρωσία και τελικώς ήρθε ένα εναλλακτικό ψήφισμα, το οποίο σήμερα εγκρίθηκε με τις Ηνωμένες Πολιτείες να δηλώνουν αποχή για πρώτη φορά. Και φυσικά αυτό δημιούργησε μια κατά τα φαινόμενα αρκετά σοβαρή κρίση στις σχέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών και της Αμερικής και του Ισραήλ, ή για την ακρίβεια του Νετανιάχου με τον Biden, γιατί τα κράτη δεν είναι το ίδιο με τις κυβερνήσεις. Λοιπόν, το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών ζητεί την άμεση κατάπαυση του πυρός μεταξύ του Ισραήλ και των μαχητών της Χαμάς και την άμεση απελευθέρωση άνευ όρων όλων των ομήρων, όλων. Επειδή για να δεχθεί την αποχή η Αμερική έλεγε μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Και το μόνιμη το άλλαξα με τη λέξη διαρκή. Οι διπλωμάτες παίζουν με τις λέξεις, ξέρετε, γιατί στις λεπτομέρειες κρύβεται ο διάολος σε τέτοια ψηφίσματα. Τα 14 μέλη του Συμβουλίου υπερψήφισαν το ψήφισμα, το οποίο προτάθηκε από τα 10 εκλεγμένα μέλη του σώματος. Το ψήφισμα υπογραμμίζει την επίγουσα ανάγκη να επεκταθεί η ροή της ανθρωπιστικής βοήθειας και να ενισχυθεί η προστασία των αμάχων σε ολόκληρη τη λωρίδα της Γάζας και επαναλαμβάνει το αίτημά του για άρση όλων των εμποδίων για παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας. Οι ΗΠΑ είχαν ασκήσει βέτο σε 3 προηγούμενα ψηφίσματα για τον ίδιο λόγο. Τώρα, αμέσως, όπως ξέρετε, τα είχαμε πει, σήμερα αύριο ήταν να αναχωρήσει μία αντιπροσωπεία υψηλόβαθμων αξιωματούχων, στρατού, διπλωματών, μυστικών υπηρεσιών από το Ισραήλ στις ΗΠΑ. Τους περίμεναν οι ομόλογοι τους να καθίσουν σε ένα μεγάλο τραπέζι για να συμφωνήσουν σε ένα σχέδιο για τη Ράφα. Είπε ο Νετανιάχου, δεν φεύγετε, ως αντίδραση στην αποχή. Ο Μπεντζαμίν Νετανιάχου ακύρωσε την προγραμματισμένη επίσκεψη Ισραηλινής αντιπροσωπείας στην Ουάσιγκτον. Μέσω ανακοίνωσης του γραφείου του δήλωσε ότι η μη άσκηση βέτο από τη ΣΥΠΑ στο ψήφισμα αποτελεί σαφή υποχώρηση από την προηγούμενη θέση του και θα βλάψει τις πολεμικές προσπάθειες κατά της Χαμάς στη Γάζα, καθώς και τις προσπάθειες απελευθέρωσης των ομήρων. Υπό το πρίσμα της αλλαγής αμερικανικής θέσης, ο πρωθυπουργός Νετανιάχου αποφάσισε ότι η αντιπροσωπεία δεν θα πάει τελικά στην Αμερική. Εν τω μεταξύ, ενώ συμβαίνουν αυτά, προσέξτε τι γίνεται. Πριν να πει η Αμερική ότι απέχω, είχαν συμφωνήσει Αμερική και Ισραήλ στην Ντόχα. Δεν ξέρω πώς θα επηρεάσει αυτό το Ισραήλ. Πάντως το Ισραήλ φέρεται να δέχθηκε πρόταση των ΗΠΑ της Αμερικής προς τη Χαμάς και προς το Ισραήλ. Το Ισραήλ τη δέχτηκε, περιμέναμε την απάντηση της Χαμάς για την κατάπαυση του πυρός και την ανταλλαγή εχμαλώτων και ομήρων και φυλακισμένων. Το Ισραήλ φέρεται να έχει συμφωνήσει με μία πρόταση των ΗΠΑ για ανταλλαγή εχμαλώτων ομήρων που θα απελευθερώσει περίπου 700 Παλαιστίνιους κρατούμενους, μεταξύ των οποίων 100 που εκτείουν ισόβια κάθαρξη για δολοφονίες Ισραηλινών υπηκόων, με αντάλλαγμα την απελευθέρωση 40 Ισραηλινών ομήρων που κρατούσε η Χαμάς στη Γάζα, σύμφωνα με το CNN. Εδώ μιλάμε τώρα για... δεν μπορώ να καταλάβω. Φαίνεται να υποχωρεί το Ισραήλ, γιατί ως τώρα ήταν 10 προς 1. Δηλαδή αν αφήσεις 40 ομήρους, εγώ θα σου αφήσω 400. Τώρα λέει 40 για να αφήσουν 700. Άρα θα υποχρεώσουν τη Χαμάς να το δεχτεί, εκτός κι αν άλλαξε η ιστορία με την αποχή της Αμερικής. Το Ισραηλινό κανάλι 11, Kan News, χθες Κυριακή ανέφερε τη συμφωνία του Ισραήλ με την πρόταση ανταλλαγής εχμαλώτων. Το Kan News επικαλέστηκε ανώτερο Ισραηλινό αξιωματούχο που είπε ότι το Ισραήλ είναι έτοιμο να κάνει σημαντικούς συμβιβασμούς για να επιστρέψουν οι απαχθέντες, οι όμερες, στα σπίτια τους.
Τώρα, μία διπλωματική πηγή που ενημερώθηκε για το θέμα επιβεβαίωσε στο CNN την ακρίβεια των πληροφοριών, αλλά είπε ότι παραμένουν εκκρεμή ζητήματα συμπεριλαμβανομένης της εισόδου της βοήθειας και της επανατοποθέτησης του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Αυτά τα δύο δεν είχαν λυθεί. Πάντως, λέει, θα περιμένουμε 3 μέρες την απάντηση από τη Χαμάς. 3 μέρες γιατί πρέπει να πάει πρόταση στον πραγματικό ηγέτη, λέει, της Χαμάς. Δεν είναι ο Χανίγια, είναι ο Σινουάρ, ο οποίος κρύβεται σε τούνελ που βρίσκεται 30 μέτρα κάτω από το έδαφος. Φαίνεται θέλουν ειδικό τρόπο για να φτάσει εκεί και να πάρουν το OK και μετά να απαντήσουν. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορούμε να πούμε, είναι μια σημαντική εξέλιξη. Μακάρι να δοθεί, να γίνει η ανταλλαγή των ομήρων και να έχουμε μια εκεχηρία. Τώρα, το Ισραήλ απαγόρευσε, με βάση δήλωση της ίδιας της UNRWA, της υπηρεσίας του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες δηλαδή, να μεταφέρει βοήθεια στη Βόρεια Γάζα, όπου παραμένουν 300.000 άνθρωποι εκεί. Γι' αυτό δήλωσε, παρά την τραγωδία που εκτελήσεται μπροστά στα μάτια μας, οι Ισραηλινές αρχές ενημέρωσαν τον ΟΗΕ ότι δεν θα εγκρίνουν πλέον την είσοδο άλλων επισιτιστικών φαλάγκων της UNRWA στο βόρειο τμήμα της Λωρίδας της Γάζας. Έγραψε χθες ο Φιλίπ Λαζαρινής στο X, υπογραμμίζοντας ότι η υπηρεσία παραμένει η βασική γραμμή ζωής για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες. Η παρεμπόδιση της UNRWA να προσφέρει τρόφιμα ουσιαστικά σημαίνει στέρηση της πιθανότητας επιβίωσης σε ανθρώπους που πεινούν, είπε ο Τέντρος Αντανόμ Γκεμπρεγέσιους, ο Γενικός Γραμματέας του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, και ζήτησε από το Ισραήλ να αναθεωρήσει επιγόντως την απόφαση. Η UNRWA εδώ και καιρό αρνούνται να συμμετάσχει στην διανομή βοήθειας, λέει η Κογκάτ, μια οργάνωση του Ισραήλ, υπηρεσία του Ισραήλ, του Ισραηλινού Υπουργείου Άμυνας, αρμόδια για τις πολιτικές δραστηριότητες στα Παλαιστινιακά εδάφη. Τέλος πάντων, είναι ένα θέμα αυτό που απασχολεί τον ΟΗΕ και τις υπηρεσίες του ΟΗΕ. Πάμε στις ΗΠΑ. Για τους φίλους του Τραμπ έχουμε μια καλή είδηση, για όσους δεν την έμαθαν. Καταρχάς σήμερα, αυτή δεν είναι καλή, αυτή που θα ακολουθήσει είναι καλή. Σήμερα καλείται εκλήθη, δηλαδή τώρα δεν ξέρουμε τι ακριβώς έγινε, ο Ντόναλντ Τραμπ σε ακρόαση στο δικαστήριο της Νέας Υόρκης σχετικά με την υπόθεση της φερόμενης εξαγοράς της πρώην πορνοστάρ Storm Daniels. Γιατί κατηγορείται ότι της έδωσε μέσω των εταιριών του με ψευδείς αιτιολογικά $100.000. Αυτό το έκανε πριν από τις προεκλογές, πριν από τις προεδρικές εκλογές του 2016 ο Τραμπ, για να μην βγει προεκλογικά και το αμαυρώσει την εικόνα. Αυτό του φόρτωσε στην πλάτη 34 κατηγορίες του Τραμπ. Αλλά το άλλο θέμα που σήμερα ελήφθη η απόφαση πριν από λίγο και την πήρα, είναι το εφετείο έδωσε μια ανάσα στον Τραμπ, ο οποίος πρέπει να καταθέσει εγγύηση αντί $464 εκατομμυρίων, το κατέβασε περίπου στο 1/3 και λίγο παραπάνω. Δηλαδή $175 εκατομμύρια εντός 10 ημερών. Η πλευρά του Τραμπ είχε ζητήσει να το κατεβάσουν στα 100. 464. 100 πήγαν στο 175. Πιο κοντά στην πρόταση του Τραμπ. Πρόκειται για το αποτέλεσμα της έφεσης που άσκησε κατά της απόφασης που εκδόθηκε εναντίον του για απάτη που απαιτούσε πληρωμή με ομόλογο ύψους $454 εκατομμυρίων. Μετρητά δηλαδή. Τώρα που θα βρει τα 195, μάλλον αφού είπε ότι έχω τα 100, μάλλον θα τα βρει αυτά. Του παρήχε σανίδα σωτηρίας. Η απόφαση της Πενταμελούς Επιτροπής Εφετών αποτέλεσε μια κρίσιμη και απροσδόκητη νίκη για εκείνον, καθώς αποτράπηκε μια οικονομική καταστροφή. Αν το δικαστήριο είχε απορρίψει το αίτημά του και αν δεν είχε λάβει το πλήρες ποσό της εγγύησης, ο Τραμπ κινδύνευε να χάσει τον έλεγχο των τραπεζικών του λογαριασμών και ορισμένα από τα ακίνητά του τα οποία θα είχαν κατασχεθεί. Άρα αυτός ο εφιάλτης αναβάλλεται, 10 μέρες έχει για να δώσει τα χρήματα.
Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα που είναι η Ρωσία. Εκεί γίνεται τώρα τι να πούμε. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Ρωσία και Ουκρανία, γιατί και εκεί είχαμε εξελίξεις. Πάμε να δούμε τώρα στο θέμα του τρομοκρατικού χτυπήματος. Εγώ δεν θα πω τίποτα. Δεν ξέρουμε, αυτές οι υποθέσεις είναι δύσκολες. Σκεφτείτε τι θεωρίες έχουν αναπτυχθεί για την 11η Σεπτεμβρίου. Και για εδώ θεωρίες πολλές, θα διαβάσω μόνο ορισμένα πράγματα, βγάλτε μόνοι σας συμπεράσματα και δεν είναι επιλογή, μιλώ για λόγια που έχουν πει κάποιοι και βγάλτε συμπεράσματα. Καμία χώρα δεν είναι άτρωτη στην τρομοκρατία, απάντησε ο εκπρόσωπος τύπου του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ, όταν ρωτήθηκε εάν οι υπηρεσίες ασφαλείας απέτυχαν να αποτρέψουν την πολύ νεκρή επίθεση της Παρασκευής, τη χειρότερη σε ρωσικό έδαφος εδώ και 20 χρόνια. Ο Πούτιν είπε, αυτό είναι το πιο επικίνδυνο, κατά τη διάρκεια ενός διαγγέλματος προς το έθνος προχθές το Σάββατο, ότι όλοι όσοι ευθύνονται για το μακελιό θα τιμωρηθούν. Είπε επίσης ότι 11 άνθρωποι συνελήφθησαν, οι 4 ενώ κατευθύνονταν προς την Ουκρανία. Κρατήστε το αυτό. Η έρευνα βρίσκεται σε εξέλιξη. Μέχρι στιγμής καμία εκδοχή δεν έχει διατυπωθεί. Δεν έχουμε καταλήξει καμία εκδοχή, είπε ο Πεσκόφ σε δημοσιογράφους. Δυστυχώς ο κόσμος μας δείχνει ότι καμία πόλη, καμία χώρα δεν μπορούν να είναι απολύτως άτρωτες σε απειλή τρομοκρατίας. Οι ειδικές υπηρεσίες, λέει, συνεργάζονται και τώρα έχουμε πληροφορίες που δεν είναι διασταυρωμένες, δεν είναι και ακριβείς, έτσι. Αλλά τις αναφέρομαι γιατί το έχω ξαναδεί το έργο πριν από κάνα 2 μέρες. Και οι 4 τρομοκράτες εκπαιδεύτηκαν σε ένα από τα στρατόπεδα στην Τουρκία, συγκεκριμένα στην Κωνσταντινούπολη. 1 μήνα πριν από την επίθεση, ένας από τους κατηγορούμενους τρομοκράτες, ο Φαριντούνι, χρησιμοποίησε ενεργά τα κοινωνικά δίκτυα για να δημοσιεύσει φωτογραφίες του, συμπεριλαμβανομένες της γεωγραφικής τοποθεσίας στην Κωνσταντινούπολη. Το Ρία Νοβόστι, επίσημο δημοσιογραφικό όργανο της Ρωσίας, κρατικό, νομίζω ότι είναι κρατικό, επικαλούμενο πηγές, αναφέρει ότι την ημέρα της δημοσίευσης ο Φαριντούνι δημοσίευσε 8 φωτογραφίες, μία από τις οποίες φέρεται να τραβήχθηκε σε τζαμί. Αυτά όλα κάποια στιγμή θα τα δούμε και στη δημοσιότητα, έτσι. Μεταξύ των φωτογραφιών που δημοσιεύτηκαν ήταν εικόνες ενός μαύρου ξένου αυτοκινήτου που χρησιμοποιήθηκε στην επίθεση. Δηλαδή το αυτοκίνητο που είχαν στην Κωνσταντινούπολη το πήρανε στη Ρωσία με ξένες πινακίδες. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Σύμφωνα με πηγές του προγράμματος War Gonzo στις δυνάμεις ασφαλείας, πηγές του προγράμματος War Gonzo στις δυνάμεις ασφαλείας, και οι 4 τρομοκράτες εκπαιδεύτηκαν σε ένα από τα στρατόπεδα στην Τουρκία, συγκεκριμένα στο Κωνσταντινούπολη, και εκπαιδεύονταν για 2 μήνες. Τώρα αυτό, να σας πω την αλήθεια, δεν δένει με την επικοινωνία που είχε ο Φιντάν, υπουργός εξωτερικών, με τον Λαυρόφ τηλεφωνική, αλλά και ο Ερντογάν με τον Πούτιν. Εκτός και αν είναι αληθές και τα τηλεφωνήματα έγιναν για να δώσουν εξηγήσεις και μας ξέφυγε δηλαδή. Δεν ξέρω, θα το δούμε τις επόμενες μέρες, κρατήστε μόνο τις πληροφορίες, να περιμένουμε να επαληθευθούν ή να διασταυρωθούν. Τώρα όλοι περιμένουμε ποια θα είναι η αντίδραση της Ρωσίας. Ακούστε, βγάζουμε τα δεδομένα που υπάρχουν, αυτά που μας δίνονται, δεν μπορεί κανείς να κρίνει την αξιοπιστία τους. Μπορούμε να αναρωτηθούμε ποια θα είναι τα αποτελέσματα αυτής της. Τα αποτελέσματα, αφού στοχοποιεί τη Ρωσία και την Ουκρανία και ο Πούτιν, είναι πιθανόν η ένταση στον πόλεμο, να αυξηθεί η ένταση στον πόλεμο. Ποιος το ζητάει αυτό? Η Ρωσία, η Δύση, κάποια χώρα της Δύσης? Δεν ξέρω. Πάντως αυτό θα γίνει. Και η Ευρώπη πρέπει να ετοιμάζεται για όλα τα ενδεχόμενα, αν πάμε σε ένταση. Εντάξει. Τώρα, ο Μετβέντεφ είναι ο σκληρός, είναι ο Πούτιν το παίζει πρόεδρος, είναι, δεν μπορεί να τα πει αυτά. Ο Μετβέντεφ αντιπροσωπεύει το βαθύ κράτος.
Θα πάρουμε εκδίκηση για τον καθένα και για όλους αυτούς που σκοτώθηκαν και τραυματίστηκαν. Και όσοι εμπλέκονται ανεξάρτητα από τη χώρα καταγωγής, τη θέση, την ιδιότητά τους, είναι πλέον ο κύριος και νόμιμος στόχος μας, είπε σήμερα ο Μετβέντεφ για τους δράστες της σφαγής. Την Παρασκευή είχε δηλώσει ότι αυτοί που σχεδιάσαν την επίθεση πρέπει να κυνηγηθούν και να σκοτωθούν. Τώρα, η μέρα πένθους και τα λοιπά, έχουμε την αντίδραση της Ευρώπης. Έκλεισε στη ρωσική κυβέρνηση να μην χρησιμοποιήσει την τρομοκρατική επίθεση στη Μόσχα ως πρόσχημα για να ενισχύσει τις επιθέσεις εναντίον της Ουκρανίας. Απίθυνε σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας ανησυχούν οι ενδείξεις εκπροσώπων του καθεστώτος της Μόσχας που προσπάθησαν να δημιουργήσουν μια σύνδεση μεταξύ αυτής της τρομοκρατικής επίθεσης και της Ουκρανίας. Ανέφερε σήμερα εκπρόσωπος της Κομισιόν για να προσθέσει ότι φυσικά και τις απορρίπτουμε, καθώς δεν υπάρχουν ενδείξεις ή αποδείξεις οποιοδήποτε είδους ότι η Ουκρανία έχει κάποια σύνδεση με αυτές τις επιθέσεις. Καταδικάσαμε ξεκάθαρα από την περασμένη Παρασκευή αυτές τις τρομοκρατικές επιθέσεις, είπε ο εκπρόσωπος της Κομισιόν, για τις οποίες δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πρόκειται για πράξεις τρομοκρατίας. Για το λόγο αυτό τόνισε ότι καλούμε τη ρωσική κυβέρνηση να μην χρησιμοποιήσει αυτές τις τρομοκρατικές επιθέσεις ως πρόσχημα ή κίνητρο για να αυξήσει την παράνομη επιθετικότητά της εναντίον της Ουκρανίας, ούτε να τις χρησιμοποιήσει ως πρόσχημα για την αύξηση της εσωτερικής επιθετικότητας. Λέει, σε ερώτηση εάν υπάρχει πιθανότητα να συνεργαστεί η Ρωσία με την Ευρώπη, είπε για την τρομοκρατία υπάρχει πιθανότητα, αλλά θα δούμε το πλαίσιο κτλ. Για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Και ενώ αυτά γίνονται με την τρομοκρατική επίθεση, είχαμε σφοδρές επιθέσεις και χθες που δεν κάναμε εκπομπή και σήμερα το πρωί. Προσέξτε ποιο είναι το καινούριο. Αυτό εκτιμώ ότι είναι αποτέλεσμα της τρομοκρατικής επίθεσης. Καινούριο, εφόσον είναι αληθές, που μάλλον είναι. Δύο αντιπυραυλικά συστήματα Patriot χτυπήθηκαν από πυραυλική επίθεση στο αεροδρόμιο Ζουλιάνι στο Κίεβο, σήμερα το πρωί. Αυτό ανέφεραν στρατιωτικές πηγές στη Ρωσία και όχι δημοσιογραφικές. Επιβεβαιώνουμε την καταστροφή δύο συστημάτων Patriot στο Ζουλιάνι, είπαν οι στρατιωτικές πηγές, προσθέτοντας ότι από τις επιθέσεις σκοτώθηκαν και οι υπηρέτες του συστήματος που είναι ξένοι μισθοφόροι, λένε οι Ρώσοι. Η πρωινή επίθεση στην πρωτεύουσα της χώρας ήταν έκπληξη για τις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις. Η Ουκρανική πλευρά δεν πήρε προειδοποίηση για απογείωση, ούτε έκανε αναφορά ρωσικών στρατηγικών αεροσκαφών από τη Ρωσία που θα εκτόξευαν τα συστήματα που κατέστρεψαν τους Patriot. Οι σιρήνες αεροπορικής επιδρομής ήχησαν μόνο μετά το χτύπημα των στόχων στην πόλη. Έχουμε καινούργια δεδομένα, προσέξτε. Αυτό επιβεβαιώνει τους ισχυρισμούς των αξιωματούχων του Κιέβου ότι ο ρωσικός στρατός χρησιμοποίησε τους υπερηχητικούς πυράβλους για την επίθεση. Η Ρωσία φέρεται να έχει εκτοξεύσει υπερηχητικούς πυράβλους Ζιρκόν ή αναβαθμισμένους πυράβλους Όνιξ, τους οποίους κανένα από τα γνωστά συστήματα ιεράμενας δεν μπορεί ακόμα να αντιμετωπίσει. Σύμφωνα με τις ουκρανικές πηγές παρακολούθησης, οι πύραυλοι εκτοξεύθηκαν από τους επίγειους εκτοξευτές στην Κριμαία. Οι πύραυλοι φέρεται να κάλυψαν μία απόσταση, ακούστε απίστευτα δεδομένα, 580 χιλιόμετρων σε 3 λεπτά. Κάτι που επέτρεψε να εκτιμηθεί η ταχύτητα των βλημάτων στα 11.600 χιλιόμετρα την ώρα. Η επίσημα δηλωμένη ταχύτητα του Ζιρκών είναι έως 11.025 χιλιόμετρα την ώρα. Το Φεβρουάριο είχαμε πάλι πληροφορίες, αναφορές για χτυπήματα με Ζιρκών στο Κίεβο. Η ανάπτυξη λοιπόν υπερηχητικών πυράβλων και η χρήση τους είναι ένα σαφές σημάδι που δίνει ένα μήνυμα στο Κίεβο. Μπορούν να σηματοδοτήσουν αυτά τα νέα χτυπήματα την έναρξη των ρωσικών καταστροφικών χτυπημάτων ακριβίας στα ουκρανικά κέντρα λήψης αποφάσεων ως απάντηση στην τρομοκρατική επίθεση στην Μόσχα.
Αυτά λοιπόν. Είχαμε και άλλες προσβολές από χτες, δεν έχει σημασία, δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε. Εν πάση περιπτώσει, η τρομοκρατική επίθεση στη Μόσχα θα πρέπει να την παρακολουθήσουμε χωρίς να βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα. Το σίγουρο είναι, ασχέτως ποιος το έκανε, είτε το έκανε η Ρωσία, εγώ παίρνω όλα τα σενάρια, είτε το έκανε η Ουκρανία, είτε το έκαναν οι τζιχαντιστές, είτε το έκαναν οι δυτικές χώρες, όπως ότι καθοδήγησαν αυτούς τρομοκράτες, όποιος και να το έκανε θα έχει επιπτώσεις στον τρόπο με τον οποίο αντιδρά η Ρωσία γενικώς και ειδικώς στην Ουκρανία. Και αυτό μας αφορά όλους μας. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Χρόνια πολλά και πάλι. Χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά Έλληνες, ο απανταχού ελληνισμός. Να πω για άλλη μια φορά ότι η πλατφόρμα στην οποία κάνουμε τις εγγραφές για να δείξουμε τη στήριξή μας στην Επιτροπή για την Προστασία της Εθνικής Κυριαρχίας και της Κύπρου αφορά τους Έλληνες όλου του κόσμου, όπου κατοικείτε. Δεν είναι δεσμευτική, άμα δείτε κάποια στιγμή που δεν σας αρέσει μπορείτε να στείλετε ένα email να το πάρετε πίσω. Πάντως προς το παρόν θέλουμε να συνεχιστεί με δυναμικό τρόπο η αύξηση των ανθρώπων που στηρίζουν αυτήν την αγνή και καθαρά πατριωτική προσπάθεια που είναι η προστασία της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου, με την ενεργοποίηση των πολιτών χωρίς διαμεσολάβηση κομμάτων. Λοιπόν, εδώ είπαμε ότι είναι η διεύθυνση, μπορείτε να τη δείτε, μπορείτε να παγώσετε και είπαμε και την εικόνα, να την αντιγράψετε και να γίνετε μέλη. Πλέον δεν φαίνονται τα ονόματα, φαίνονται μόνο τα 3 πρώτα γράμματα από όνομα πατρός και επώνυμο, γιατί πιθανόν κάποιοι άνθρωποι ζήτησαν να μην φαίνονται τα ονόματά τους και έτσι προχωρήσαν οι τεχνικοί σε αυτή τη ρύθμιση. Εδώ είμαστε λοιπόν, χρόνια πολλά, 12 μίλια στο Αιγαίο και οριοθέτηση με την Κύπρο. Αυτή πρέπει να είναι η εθνική μας στόχη, πέραν αυτών που αναφέρονται και στην διακήρυξη. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.